Αρχίζουμε. Σας χαιρετώ και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξουμε μουσακά. Βλέπετε, έχουμε εδώ τα λαχανικά, μπόλικα υλικά. Είναι έναν ωραίο, εξαιρετικό φαγητό. Πώς το λέει ο Μιχάλης? Αρέσει σχεδόν σε όλους. Σε όλους. Είναι λίγο μπελαΐτικο, αλλά εγώ θα προσπαθήσω να σας το κάνω με τον πιο εύκολο τρόπο, ώστε να μην βαριέστε να το κάνετε και να το απολαμβάνετε. Και αρχίζουμε με τα υλικά. Πρώτα, τα λαχανικά μας είναι 4 τούτες οι μελιτζάνες οι μεγάλες, οι φλάσκες. Έχω 4 μελιτζάνες, να διαλέγετε ωραία λαχανικά. Έχω 3 μέτριες προς μεγαλούτσικες πατάτες. Είναι το κολοκύθι μου, είναι το γλυκό κόλοκο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τα άλλα τα πιο μικρά, αλλά τούτον έχει ιδιαίτερη γεύση. Θα το χρησιμοποιήσω βέβαια όλο. Έναν κρεμμύδι μέτριο προς μεγάλο. Το οποίο θα πάει στον κιμά. Οπότε πάμε για τον κιμά. Με τον κιμά μας, άρχισα από τα λαχανικά, Μιχάλη, διότι τούτα θα βάλω πρώτα να ψήνονται στο φούρνο. Δεν θα τα τηγανίσουμε, θα τα βάλουμε στο φούρνο να ψηθούν και μετά θα τα στήσουμε στην πιατέλα μας. Και θα βάλεις και ελαιόλαδο και αλάτι, πιπέρι. Με τα λαχανικά μας τούτα θα τους ρίξω από πάνω ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Μάλιστα. Περίπου ελαιόλαδο πόσο θα βάλεις? Θα έχουμε, Μιχάλη μου, περίπου ένα ποτήρι περίπου. Μπορεί να μην μας το πάρει όλο, αλλά θα το έχουμε για να μπορέσουμε να ψήσουμε τα λαχανικά μας στο φούρνο. Και συνεχίζουμε με τον κιμά μας. Εγώ έχω πάρει μισό κιλό κιμά, είναι χοιρινός κιμάς. Το κρεμμύδι τούτο θα το ψιλοκόψω και θα το χρησιμοποιήσω για το κιμά μου. Το μαϊντανό είναι 30 γραμμάρια, είναι ένα μπολάκι, όσο θέλουμε μπορούμε να κόψουμε και πιο πολύ. Τούτα μπορείς να τα πεις με ακρίβεια βέβαια. Το λαδάκι μου είναι ένα φλιντζανάκι του καφέ, 50 ml, έτσι βάλουμε πάρα πολύ, διότι ήδη και ο κεϊμάς μας έχει το λίπος του και να βγάλει. Εδώ είναι ένας παχύρευστος χυμός ντομάτας, ένα φλιντζανάκι, 60 ml. Λίγη ζαχαρίτσα, δηλαδή να βάλω μισό κουταλάκι, 1,5-2 γραμμάρια, για τη ξινάδα που φέρνει η ντομάτα, αλάτι, πιπέρι. Σε κάθε στάδιο έχουμε το αλάτι, το πιπέρι ως συνήθως, εκτός που την κρέμα πώς θα βάλω πιπέρι. Και πάμε για την κρέμα. Θα χρησιμοποιήσω 6 κουταλιές αλεύρι χωριάτικο. Είναι ένα φλιτζάνι, 150 γραμμάρια. Το φλιτζάνι μας, Μιχάλη μου, είναι τούτο. 6 κουταλιές ελαιόλαδο, πάντα χρησιμοποιώ ελαιόλαδο στα φαγητά μου. Είναι 60 ml. 4 αυγά. Τα 4 τα αυγά, τα 3 θα τα χρησιμοποιήσω για την κρέμα και το ένα θα το βάλω για επάλυψη από πάνω από το μουσακά μου. Επίσης θέλω 1,5 λίτρο γάλα. Το 1 λίτρο θα είναι το φρέσκο γάλα. Θα χρησιμοποιήσω δηλαδή 4 φλιτζάνια φρέσκο γάλα, 1 λίτρο. Το πλήρες εσύ. Το πλήρες θα βάλω. Μπορούν να χρησιμοποιήσουν και το πιο ελαφρύ. Μπορούν βέβαια. Και επίσης θα πάρω και μία συσκευασία τούτη των 375 ml το ευαπορέ, αλλά θα το συμπληρώσω με 125 ml νερό, να γίνει δηλαδή μισό λίτρο. Και η κανελίτσα είναι προαιρετική. Εμένα μου αρέσει να την βάλω από πάνω από το μουσακά. Είμαστε τη μια φορά να μην σας αρέσει ή βάρτε στο μισό μουσακά, με βάλετε σε όλο. Ξέρεις την επιφάνεια, ας βάλω πάνω στο μισό και αποφασίζουν. Και αρχίζουμε. Πρώτα απ' όλα θα ψούμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς, αλλά πρέπει να κόψω και τα λαχανικά μου, να τα ετοιμάσω, που να μπούσει μέσα στο φούρνο μας. Μιχάλη, μου έχω κόψει την πατάτα μου που είναι η βάση του μουσακά. Έκοψες τις πατάτες. Τις λεπτές φετούλες που είναι η βάση κάτω, αρχίζουμε με την πατάτα. Και μετά κολοκυθάκι, βαζάνι, μελιτζάνα και συνεχίζουμε. Πρώτα άρχισα με τούτα, γιατί πρώτα τούτα που να μπουν στη βάση. Τώρα τους βάζεις λίγο λαδάκι πάνω από το καθένα. Ναι. Αποφεύγουμε το τηγάνισμα που χρονοβόρο. Έτσι ψήνονται και άμα είναι και λεπτές φετούλες, ψήνονται μια χαρά. Εγώ έχω το δοκιμασμένο έτσι και μια χαρά. Αλλά το πιπερώνουμε. Ωραία. Και πιπερώνουμε. Όσο θέλουμε. Θα παίρνουν στους φούρνους στους 180 βαθμούς στον αέρα, στη μεσαία σχάρα. Μπορούσε να το βάλουμε σε 2 ταψιά. Φίλες μου, έχω τον κιμά, έχω ψιλοκόψει στο πλεντεράκι μου το κρεμμύδι. Θα βάλω
και τα 50 ml ελαιόλαδο. Βάλουμε πολύ. Θα βάλω και το αλατάκι μου και θα αρχίσω να το τσιγαρίζω. Θα ανάψουμε και το μάτι μας. Επίσης έχω και το βοηθό μου δαμέ, εδώ, πιάσ' τον Μιχάλη. Αν πατήσω. Άμα να ακούσει, έλα ροκί, είσαι εντάξει ροκί. Τι είναι γε μου, τι θέλεις γε μου. Μόλις ακούσει συνταγή, πρώτος και καλύτερος. Εδώ δαμέ. Είναι στα πόδια μας. Το γιο μου, το όμορφο. Την άλλη φορά να το ράψω μια ποθιά και να το βάλω δαμέ για μάγειρα. Ναι. Ποθιά για να τρώει. Ρε ροκί. Πρέπει να προσέχουμε να μην τον πατήσουμε. Ρε ροκί όμορφε. Το χυμό ντομάτας πότε να το βάλεις? Στο τέλος Μιχάλη μου. Καλά κάνεις που ρωτάς, διότι οι άνθρωποι είμαστε, μπορεί να ξεχάσουμε κιόλας. Χτυπούμε το έτσι. Το μεταξύ των και η μάμας που το βάλουμε για να το τσιγαρίσουμε, ανοίγουμε το μέσα στο τηγάνι μας, για να μην μένει σβόλος. Και εξ αρχής εγώ βάλω και το λάδι και το αλάτι και το κρεμμύδι, έτσι βοηθά το να μην σβολιάζει. Και μετά φταίνω τη φλόγα μου. Είναι διπλοπερασμένος τούτος? Όχι, Μιχάλη μου είναι διπλοπερασμένο, κανονικός. Χρειάζεται. Στους κεφτέδες, στα σουτζουκάκια, διπλοπερασμένοι, ναι. Να δουν τα σουτζουκάκια μου είναι απίθανα. Οι κεφτέδες σου? Οι κεφτέδες απίθανοι τώρα που είναι το καλοκαίρι, είναι το κάτι άλλο. Αλλά και τούτα τώρα τα λαχανικά, τώρα είναι εποχή που είναι ακριβώς για γεμιστά, για μουσακά, ντομάτες. αθούς γεμιστούς. Συν το χρόνο ψήνουμε και τα παπιά στα Μιχάλη μου. Ρόκι, περίμενε. Είδες τα μισά? Ναι, ναι. Με το λάδι τους είδες τι ωραία που ψήνονται. Ναι, Και ναι. αποφεύγουμε το τηγάνισμα. Λίγο λάδι. Λίγο λάδι, δεν βάλουμε πολύ. Και στη δεύτερη δόση Μιχάλη μου, που να έχει λίγο λάδι μέσα στο τάψι μας, δεν θα προσθέσουμε τόσο. Χτυπούμε το έτσι λίγο. Ανοίγω και η μάσα μας δεν χτυπάς. Βλέπεις, δεν έχει πολύ λάδι. Όχι. Να το περάσω και από στο ρωτήρι. Γιατί το κρεμμύδι, να. Συνεχίζω με φίλες μου και φίλοι μου. Έπιασε τα ενία ο Μιχάλης σήμερα. Αλλάξαμε ρόλους. Λίγο να βοηθήσω λίγο. Άντε να δούμε. Πάρε λίγη ζαχαρίτσα και βάρτη μέσα στο χυμό ντομάτας. Άφησε το γινό, άφησε το εκεί, ωραία. Μισό κουταλάκι. Ναι, αν θέλεις χαμηλώ στη φλόγα. Τόσο. Ναι, μισό κουταλάκι. Ρίξε τον τζαμέ. Και θέλει ένα κάτω με τώρα. Να, χαμηλώ στη λίγο τη φλόγα, να μην τον κάψουμε. Ωραία. Όχι, εγγύεται. Ανακάτω στο λίγο. Έλα, βάρ' την ντομάτα. Βάρ' την ντομάτα, είναι εντάξει τώρα. Το ανακατώσω τώρα. Ναι. Άντε, ρίξε το έτσι γύρω, όχι να το πω. Παντού. Έτσι, ωραία. Γύρω. Να βάρεις το κουταλάκι σου μέσα. Ωραία. Ανακάτεψε, να πιάσει παντού τώρα που την έβαλες. Χαμήλωσες τη φλόγα, ναι. Ναι, έβαλα τις τούτες. Μπορούμε να το σβήσουμε κιόλας τώρα. Αλλά την έβαλα, πιπέρι να βάλεις. Με βάλω αλάτι. Όχι, να το γευτούμε κιόλας. Τσάνε, εντάξει, θα βάλουμε ένα άλλο, μάνα μου. Έβαλα και στην αρχή. Ωραία. Σβήσε το. Πιπεράκι. Σβήσε το. Έτσι να συνεχίσει να βάζεις. Ακριβώς, αυτό. Έλα. Λοιπόν, τούτο είναι ευκαρμένο το καπτάζι. Ναι, εύκολα το. Τρίψε το. Ωραία. Κάνει. Ναι. Κάνει. Αφού αρέσει και μας το πιπέρι. Ναι, αλλά... Άντε και το μαϊτανό στο τέλος. Τώρα το σύρω με μαϊτανόν. Γύρω, όχι έναν τόπο, παντού. Αφού να τον ακατώσω. Όχι, είναι πιο εύκολο όμως άμα είναι παντού να τον ανακατώσεις. Άμα κάτσεις έναν τόπο, έτσι. Ωραία. Αν μας πιάσουν έξω. Όχι, να μην σου πέσω. Ωραία. Πάρει και ο μαϊτανός, ανακάτωμα. Ναι, μόνο. Πιάσ' το έτσι να πιάσει παντού. Ωραία. Να το στραγγίξω μετά από να τον χρησιμοποιήσω. Νομίζω έβαλαμε τα όλα, Μιχαλάκι μου. Άτε. Έβαλαμε και τη ζάχαρη, έβαλαμε και την ντομάτα, Εντάξει. έβαλαμε και το πιπέρι, άλλα σε έβαλα. Να το δοκιμάσουμε και αν θέλει να βάλουμε. Θέλει λίγο άλλα. Θέλει λίγο άλλας. Βάλω. Θέλει λίγο άλλα. Χαμηλά να με φάει νίξο. Μια χαρά, νομίζω ότι έβαλα. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Να το κλείσουμε. Να το ανακατέψω. Κλείσε το, ναι. Εντάξει. Οκ. Και τώρα, Τώρα να τα πάμε... υπόλοιπα λαχανικά. Ναι, να δούμε τα λαχανικά μας από κάτω. Τι γίνονται και να συνεχίζουμε. Έλα. Τι θα κάνεις τώρα, θα τα γυρίσεις.
θέλουν ακόμα. Αλλά να τα γυρίσουμε. Έχουν το λαδούιν τους. Το κολοκύθι ψήνεται πιο γλυόρα. Τα ώρες πήγαινε κασί. Να τις γυρίσω και μπορεί να τους βάλω ακόμα λίγο και από την πλευρά. Προσθέτεις ακόμα λίγο ελαιόλαδο. Μια μπινελιάνα ακόμα ελαιόλαδο. Να λίγη μαριλίζα μου. Να μπίνε λίγο έτσι. Και λίγο αλάτι ακόμα. Λίγο αλατούι, λίγο πιπερούι. Άμα τα βάλετε σε πιο ταψά. Τελειώνουν πιο γλύωρα. Μέχρι να κάνεις την κρέμα να ψηφίζει το άλλο. Φίλες μου, θα βάλουμε 6 κουταλιές στο ελαιόλαδο, 60 ml. Για να φτιάξουμε την κρέμα που θα βάλουμε από πάνω. Και το αλεύρι μας, ανάβουμε τη φωτιά μας. Και ανακατεύεις το αλεύρι, χωριάτικο είπαμε. Χωριάτικο, 6 κουταλιές. 150 γραμμάρια. Ένα φλιτζάνι. Μαζί με 60 ml ελαιόλαδο. Και να το καβουρδίσεις τώρα, δεν μπορεί να κάνεις. Γίνεται πιο ευγευστή κρέμα. Μπορεί να τα βάλεις όλα μαζί να τα κάνεις χωρίς να τα καβουρδίσεις. Είναι πιο ευκολία, αλλά άμα καβουρδιστεί λίγο, Μιχάλη μου, το αλεύρι με το λάδι, είναι πιο ευγευστή κρέμα. Κάνεις το στα μακαρόνια του φούρνου του. Ναι, πρέπει σε λαδώθηκε και το αλεύρι μας. Καβούρδισα το αλεύρι μας, το χωριάτικο μαζί με το ελαιόλαδο, Μιχάλη μου. Σβήνω τη φλόγα, να σβήσω τη φωτιά τώρα. Ελαφρύ καβούρδισμα δηλαδή. Ελαφρύ. Θα βάλω. Απομάκρυνες λοιπόν την κατσαρόλα από τη φωτιά. Θα βάλεις τώρα το 1 λίτρο πλήρες γάλα. 2. 3. 4. Τούτο είναι το 1 λίτρο μας. Φεύγει τούτο. Από κάτω συνεχίζει. Ναι, εντάξει. Μετά. Μια χαρά. Προσθέτεις τώρα το ένα το φλιτζάνι το εβαπορέ. Έβαλες τώρα τα 375 ml εβαπορέ γάλα. Θα ρίξω και τα 125 ml νερό. νερό. Τώρα ρίχνεις νερό λοιπόν. 125 ml νερό. Και ανάδεμα καλό τώρα. Και τα βουλάκια μας. Και αλάτι. Μάλιστα. Θα μπουν και τα βουλάκια. Να τα ανακατέψουμε καλά. Ένα Μιχάλη μου για κάθε ενδεχόμενο. Ωραία, κόκκινα δικά μας αυγά. Από τις κοτούλες μας. Άρα τώρα θα χτυπήσεις τα 3 αυγά. Τα κοτσινά. Τι πούμε και ρίχνουμε. Κατεύχουμε την καλά και μετά να την βάλουμε μπας στη φωτιά. Τώρα είναι εκτός φωτιάς του το Μιχάλη που γίνεται. Έχει διαλυθεί το αλεύρι ή το νιώθεις? Έχει ακόμα από κάτω. Άρα θέλει ανακάτεμα. Ανακάτεμα, καλό. Τι πούμε το καλά. Τι πούμε το καλά. Έχει κομμάτια. Ναι, έχει κομμάτια που θέλουν να διαλυθούν. Έχουν ψηθεί? Ψηθεί πασχεδόν. Σε κανένα 5 λεπτό? 5 λεπτό, καλό. Άτε. Η κρέμα ήταν που λαλεί. Η κρέμα συνεχίζεται. Ανακατώνουμε. Ανακατώνουμε, έχω την εκτός της φωτιάς. Ναι, δίπλα οκ μας έτοιμος. Λίγα λαχανικά ακόμα θέλουν να ψηθούν. Να τα βγάλω, να βάλω τα άλλα ψήνουν, τρεις να συνεχίσω με τούτη για να μην μου πιάει χρόνο. Ψήθηκε το πρώτο ταψίν. Λεπτές πετούλες, κανέναν τετάρτο. Ναι, μας έπαιρνε κανέναν τετάρτο. Δεν είναι τα ωραίες με το λάδι του. Από κάτω βάζεις τις πατάτες. Από κάτω, ναι, να έχεις μια γερή βάση να κόφκεται. Κάτω πατάτα. Πάμε και τα υπόλοιπα λαχανικά. Ναι, Μιχάλη μου. Ήδη έχει λάδι από κάτω, που το προηγούμενο. Μάλιστα. Οπότε να βάλεις λιγότερο τώρα. Να βάλουμε λίγο λάδι όμως από πάνω. Λίγο λαδάκι να από πάνω, ναι. Μια σταξιά του καθενού, έτσι θέλει πιπεράκι. Ωραία. Σαλάτι. Και αλάτι μόνο μου. Δεν το άλλας. Θα βάλω και τα υπόλοιπα κολοκύθια. Το κολοκύθι και το βαζάνι ψήνεται εύκολα, δεν θέλει πολλά. Αλλά και η πατάτα, δείτε είναι τα ωραία που γίνει. Α, πας στο φούρνο. Βάρτους. Το ελαιόλαδο είναι και ωφέλιμο. Εντάξει, λίγο. Και γευσιδιά. Ό,τι είναι πολύ, είναι Σίγουρα η υπερβολή είναι καλό.
Παν μέτρον άριστο. Να τα γυρίσουμε τώρα, έτσι θα Εντάξει, ξαναλατήσουμε. Πάνε στο φούρνο Πάμε λοιπόν. στο φούρνο. Έχουν τη φασαρία τους, αλλά άμα γλιτώνεις το τηγάνισμα, είναι σημαντικό. Και στους 180 στον αέρα. Ναι, το 180 αέρα. Εντάξει, ωραία. Και συνεχίζουμε Ωραία. τώρα Με την κρεμούλα με μας. την κρέμα. Ανάβεις φωτιά. Ναι, να ανάψω. Διαλύουμε τα καλά πριν να τα ανάψουμε. Άψαμε την οή. Όχι. Έμεινε μας το αλάτι, Μιχάλη μου, να την βάλουμε και το αλαστής. Θέλει και αλατάκι είναι η κρέμα μας. Τα κουβαρούθια που είσαι μέσα, Διαλυθήκα. έτσι ναι, κρυώνει, διαλυθήκαση. Τελειώνει και η κρέμα από ό,τι βλέπω. Έσβησα, τελείωσε. Έδωσες τη φωτιά. Ναι. Άφησε γραμμές στο σύρμα πίσω του. Είδες και τις φουσκάλες. Έτοιμη. Έσβησες τώρα τη φωτιά. Θα δοκιμάσουμε μόνο να θέλει λίγο ένα αλατάκι. Μια χαρά. Ωραία. Παρόλο που είναι σβηστή η φωτιά, επειδή είναι κεραμική, είναι ακόμα ζεστή και έτσι βλέπουμε φυσαλίδες. Έτσι. Έτσι. Δε. Έλα, φέρε. Δεν κινδυνεύει όμως να κολλήσει, α. Όχι. Έμα να την ανακατέψω κιόλας. Έτοιμη. Τώρα τι θα γίνει τώρα. Τώρα θα περιμένει. Πάμε. Καλά μπορεί να περιμένει. Δεν φαίνεται τίποτε. Η Λίζα τη δοκίμασε και προσθέτει λίγο αλάτι ακόμη. Έτοιμη η κρέμα μας. Ωραία. Την έχεις απομακρύνει τελείως από το μάτι. Μελιτζάνες θέλουν λίγο γύρισμα. Ναι. Ωραία, άρα μία τώρα γυρίζεις τις μελιτζάνες και τα κολοκύθια. Να προσθέσεις καθόλου ελαιόλαδο. Λίγο. Σου βάλουμε πολύ. Βάλε ακόμα λίγο. Δεν χρειάζονται πολύ. Α, δεν έχεις προσθέσει ακόμα λίγο ελαιόλαδο. Και πάνε στο φούρνο. Αλάτι και πιπέρι. Λίγο αλάτι από την άλλη πλευρά. Να πιάσουν και από την άλλη. Μαρανίσκουν κιόλας με το αλάτι και πιπερώνουμε. Όσο θέλουμε. Εντάξει. Στο φούρνο. Φούρνο. Και τώρα σε σουρωτήρι νοκιμάς. Ναι, τώρα πετάξω το ναι. Και τώρα πάει ο κιμάς στο σουρωτήρι. Ένα και τούτο. Εντάξει. Ωραία. Και περιμένουμε να ψηθούν και τα υπόλοιπα λαχανικά. Ψηθήκε και το άλλο το ταψί. Και Εβάλαμε τη στρώση με τις πατάτες, Τα στρώση με κολοκύθια. τα κολοκύθια, λεπτούθια, τα κόβονται λεπτές φετούλες και φρέσκα λαχανικά. Όταν τα λαχανικά μας δεν είναι φρέσκα, είναι σαν τα λαστιχένα. Δεν είναι ωραία. Και να που φέρα από τον Κύπρο το κουμπάρο μας, που μόλις τα κόψαμε, ήταν εξαιρετικά. από τα εξωτερικά κομμάτια φαίνεται ότι αφαίρεσες λίγη φλούδα. Α, τώρα θα βάλεις κέιμα. Στραγγισμένο κέιμα. Και έχει να κάνει άλλα λάδια μέσα. Δεν χρειάζονται άλλα λάδια. Θα μπει όλος ο κείμας τώρα ή... Όχι, μια στρώση το κάνω όλο. Έχει Μιχάλη που μπορεί να την κάνουν και πατούς. Πατάτα, κιμά. Ναι. Μετά μελιτζάνα, κιμά. Και εμάς μας είναι μια χαρά. Μας έμεινε μας ωραίος. Ένα αρκετός μισό κιλό είναι καλός. Ναι, Για ναι. το ταψί μας, για το... Α, το ταψί μας είναι διαστάσεων 22 επί 34 και 5,5 πόντους ύψος. Έχεις βάλει και όλο τον κιμά. Κιμά, μπήκε, έφτασε το λάδι. Όχι. Δεν χρειάζεται. Έχουν μπει και οι μελιτζάνες. Αν θέλουμε, Μιχάλη, περισσότερες μελιτζάνες, Μπορούμε να βάλουμε βάζουμε περισσότερες περισσότερο. μελιτζάνες. Εγώ έβαλα 4, μπορώ να βάλουμε και 5. Εξαρτάται από το μέγεθος. Αν θέλουμε Θα την να αραιώσεις. αραιώσουμε, μπορούμε να τις βάλουμε. Άλλο δεν χρειάζεται. Καλή. Καλή. Ωραία. Άντε, απλωστή. Α, είναι ωραία. Μια χαρά είναι. Αφράτη, δεν τι ωραία. Ναι. Αν όμως θέλουμε Ήξει την- πολύ και ήξει θέλουν να πολύ, την μπορούμε αραιώσουν. να την αραιώσουμε. Άρα τώρα θα μπει η κρέμα και θα απλωθεί. Θα βάλουμε και το αυγουλάκι. Από πάνω. Κάτι ήταν να πεις για την κρέμα. Η κρέμα μας, αν είναι λίγο πηχτή, δεν μας απασχολεί εδώ, διότι δεν είναι όπως τα μακαρόνια του φούρνου, Μιχάλη, που
που θέλουμε να πάει και έτσι να πιάσει γύρω. Να εισχωρήσει μέσα στα μακαρόνια και να τα δέσει. Ναι, όχι μόνο μέσα στα μακαρόνια, αλλά και στο γυρό της πιατέλας μας. Για να δέσουν τα μακαρόνια. Μάλιστα. Τούτη. Να κάτσει απλώς από πάνω. Ναι. Άναψες το φούρνο τώρα. Στον αέρα, στους 175-180. Βάλω και την κανέλα. Μπορεί να μην την βάλετε εσείς, εμείς θα βάλουμε. Προαιρετική κανέλα λοιπόν. Προαιρετική κανέλα, έτσι θα βάλουμε πολύ, να μην το κάνουμε βλήξιμα. Η Λίζα λέει γιατί θα βάλει πολύ και για μόνη την κανέλα. Πάμε για ψήσιμο. Ωραία. Κάνει ένα 10 λεπτό τώρα στο φούρνο. Να θέλει μισά ώρα και. Να ψητήπα. Να μας δείξει τώρα. Να δούμε. Έχουν περάσει 20 λεπτά που το έχει στο φούρνο. Θέλει. Εντάξει, αλλά θέλει ακόμα λίγο. Να στο μέσα να πάρει ακόμα λίγο χρώμα. Μετά από 40 λεπτά έχει μυρίσει ο τόπος. Παναγία μου. Θα το σβήσουμε. Και θα τα αφήσουμε και 5-6 λεπτά ακόμα με σβηστόν το φούρνο. Μιχάλης επίνασε. Πίνασα, όμως πίνασα. Θες ένα βοηθό, στενό. Εκτός που το κάμεραμαν, θέλεις ακόμη ένα βοηθό. Μποροχής. Βοηθά. Βοηθά, μόνο μυρίζεται, πάει έρχεται. Πέρασαν ακόμα 15 λεπτά με σβηστόν το φούρνο και είναι η ώρα να απολαύσουμε το μουσακά μας. Πράγματι. Είδαν και το χρώμα του. Είναι απίθανος. Άτε, κόψε κομμάτι. Κόψε κομμάτι γρήγορα. Έλα, κόψε γρήγορα. Σωστή η κρέμα είναι δύσκολο να... Και πολύ και η κρέμα. Αλλά δεν πειράζει. Έλα, όπως και να βγει θα το απολαύσουμε. Όχι, μυρίζεις κανέλα σου ρε που πάνω. Είναι ωραία η κανέλα, δεν αρέσει και η κανέλα. Έλα, βγάρτο. Ξέρω λίγο να τα καταφέρω. Να τα καταφέρεις. Μια χαρά θα είναι. Όχι ρε. Τι πράγμα. Άξιζε τον κοπονά. Δεν είναι μερίδα. Άξιζε τον κοπονά. Ναι. Μιχάλη, τέτοια ωραία πλούσια κρέμα. Έλα. Μιχάλη. Άστα. Μιχάλη, τέτοια ωραία πλούσια κρέμα. Και γάτια, εδώ και αν τους ημιρώθηκε, να γίναμε τα ωραία κρέμα. Λοιπόν, τώρα η καλή. Δεν μαζεύεται. Έχει αρκετή ώρα που περιμένουμε. Ζεστός, βιάστηκε, δεν τον άφηκε να... Ακόμα η κρέμα ζεστή. Αλλάξεις τον κόπο, μεγάλο κομμάτι. Να μην καείς μόνο. Ναι, και τούτο. Περιμένω. Καίει ακόμα. Ωραίος, Εξαιρετικότατος. Πάει του κανέλα. Φίλοι μας, αξίζει τον κόπο, φτιάξτε το και δεν θα μετανιώσετε. Απίθανο. Θα αφιερώσεις χρόνο. Υγεία. Στην υγεία σου και εσένα. Άντε. Έτσι να σε βλέπω μόνο, να έρθω κι εγώ. Και θα τα πω κοντά, φαίνονται οι πατάτες, το κολοκύθι, η μελιτζάνα, ο κιμάς, μυρωδιά. Φίλοι και φίλες, ο μουσακάς μας έχει κρυώσει. Δέστε πόσο ωραίος είναι. Φτιάξτε τον, απολαύστε τον, γράψτε μας τα σχόλια σας και να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε, σας ευχαριστούμε που προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.